Μάθημα 1. Μοτίβα υφασμάτων. Πρόσφατα συνάντησα ένα ύφασμα που περιέχει ρίγες διαφορετικών χρωμάτων και πλάτους, οι οποίες διασταυρώνονται μεταξύ τους για να δημιουργήσουν ένα μοναδικό σχέδιο. Αυτό ακούγεται όμορφο. Τέτοια μοτίβα μπορούν πραγματικά να προσθέσουν χαρακτήρα στα ρούχα και τη διακόσμηση του σπιτιού. Απολύτως. Ο τρόπος που αλληλεπιδρούν τα χρώματα δημιουργεί οπτικό ενδιαφέρον και μπορεί να μεταμορφώσει ένα ολόκληρο ντύσιμο. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως τα υφάσματα μπορούν να αντικατοπτρίζουν το προσωπικό στυλ και τη δημιουργικότητα. Νομίζω ότι η ενσωμάτωση τέτοιων υφασμάτων στην γαρνταρόμπα μας μπορεί πραγματικά να ανεβάσει τις επιλογές μόδας μας. Οριστικά. Ας εξερευνήσουμε μερικά καταστήματα υφασμάτων για να βρούμε μαζί αυτά τα ζωντανά μοτίβα. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι μπορούμε να δημιουργήσουμε με αυτά τα όμορφα σχέδια. Και εγώ. Θα είναι διασκεδαστικό να πειραματιζόμαστε με χρώματα και σχέδια που εκφράζουν την προσωπικότητά μας. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτό το δημιουργικό ταξίδι μαζί σας. Μάθημα 2. Περιπέτεια στον ωκεανό. Ουάου, αυτό πρέπει να ήταν συναρπαστικό. Είδατε θαλάσσια πλάσματα στις περιπέτειές σας? Ναι. Είχα την τύχη να εντοπίσω δελφίνια να κολυμπούν δίπλα στο σκάφος, κάτι που ήταν μαγικό. Ακούγεται απίστευτο. Το να βλέπεις δελφίνια στο φυσικό τους περιβάλλον πρέπει να ήταν μια ξέχαστη εμπειρία. Απολύτως. Πηδούσαν από το νερό και έπαιζαν, κάτι που έφερε τόση χαρά σε όλους όσοι βρίσκονταν στο πλοίο. Μπορώ μόνο να φανταστώ τον ενθουσιασμό να τους παρακολουθώ από κοντά. Τραβήξατε φωτογραφίες? Ναι, τράβηξα πολλές φωτογραφίες. Ανυπομονώ να τα μοιραστώ μαζί σας. Θα ήθελα να τα δω. Ακούγεται σαν μια περιπέτεια ζωής. Πραγματικά ήταν. Το να είσαι περιτριγυρισμένος από τη φύση και τα θαύματα της είναι πάντα μια ταπεινή εμπειρία. Ας προγραμματίσουμε μαζί ένα παρόμοιο ταξίδι. Θέλω να ζήσω κι εγώ αυτή τη συγκίνηση. Μάθημα 3. Μετασχηματιστικό ταξίδι. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η εξερεύνηση νέων τόπων είναι μια τόσο μεταμορφωτική εμπειρία. Απολύτως. Κάθε ταξίδι μας διδάσκει κάτι νέο για τον κόσμο και τον εαυτό μας. Ναι. Τα ταξίδια μας εκθέτουν σε διαφορετικούς πολιτισμούς, βοηθώντας μας να αναπτυχθούμε ως άτομα. Ακριβώς. Διευρύνει τις προοπτικές μας και εμβαθύνει την κατανόησή μας για τη διαφορετικότητα. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να αγκαλιάσουμε αυτές τις ευκαιρίες για μάθηση και ανάπτυξη. Οριστικά. Κάθε ταξίδι μπορεί να αλλάξει την οπτική μας και να μας εμπνεύσει με τρόπους που δεν περιμέναμε ποτέ. Ας φτιάξουμε μια λίστα με προορισμούς που θέλουμε να εξερευνήσουμε μαζί. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος να δω που θα μας βγάλουν οι περιπέτειές μας στη συνέχεια. Και εγώ. Ταξιδεύοντας μαζί θα δημιουργήσουμε αξέχαστες αναμνήσεις που μπορούμε να αγαπάμε για πάντα. Μάθημα 4. Γυναικείος αθλητισμός. Φαίνεται αφύσικο, αν όχι ανήθικο, να επιτρέπουμε στις γυναίκες να συμμετέχουν στον αθλητισμό σήμερα, δεδομένου του πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Αυτή είναι μια ξεπερασμένη προοπτική. Η συμμετοχή των γυναικών στον αθλητισμό είναι απαραίτητη για την ισότητα και την ενδυνάμωση. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις τόσες πολλές γυναίκες να σπάνε τα εμπόδια και να διακρίνονται σε διάφορα αθλήματα. Ναι. Τα επιτεύγματά τους αποτελούν ισχυρό παράδειγμα για τις μελλοντικές γενιές.
Νομίζω ότι είναι ζωτική σημασίας να υποστηρίζουμε και να γιορτάζουμε τα γυναικεία αθλήματα, όπως και τα αντρικά. Οριστικά. Οι ίσες ευκαιρίες στον αθλητισμό ενισχύουν την αυτοπεποίθηση και τις ηγετικές ικανότητες. Ας υποστηρίξουμε για περισσότερη προβολή και υποστήριξη για τις γυναίκες στον αθλητισμό. Φοβερή ιδέα. Κάθε προσπάθεια μετράει για την προώθηση ενός πιο περιεκτικού αθλητικού περιβάλλοντος. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτές οι αλλαγές θα συνεχίσουν να εκτιλήσονται στον αθλητικό κόσμο. Μάθημα 5. Διαχείριση άγχους. Μπορεί να είναι αγχωτικό, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα το κάνουμε πιο ομαλό για εσάς. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Βοηθάει πραγματικά να ξέρω ότι δεν είμαι μόνος σε αυτό. Απολύτως. Είμαστε μαζί σε αυτό και η ομαδική εργασία μπορεί να κάνει οποιαδήποτε πρόκληση διαχειρίσιμη. Είσαι σωτήρας. Δεν θα μπορούσα να το κάνω χωρίς την ενθάρρυνση και τη βοήθειά σας. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Μερικές φορές, και μόνο το να έχεις κάποιον να μοιράζεται το φορτίο κάνει τη διαφορά. Ναι. Ας σκεφτούμε μερικές στρατηγικές για να αντιμετωπίσουμε το άγχος και να ιεραρχήσουμε αποτελεσματικά τις εργασίες. Φοβερή ιδέα. Ένα σαφές σχέδιο μπορεί να μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι και να μειώσουμε την υπερένταση. Νιώθω ήδη πιο αισιόδοξος, γνωρίζοντας ότι έχουμε ένα σχέδιο. Και εγώ. Μαζί, μπορούμε να πλοηγηθούμε σε όποιες προκλήσεις συναντήσουμε. Μάθημα 6. Η άνοδος της τεχνολογίας. Είναι εκπληκτικό πως, σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, οι υπολογιστές έγιναν γρήγορα ένα πολύ χρήσιμο μέρος της καθημερινής μας ζωής. Απολύτως. Έχουν αλλάξει τον τρόπο που επικοινωνούμε, εργαζόμαστε, ακόμη και μαθαίνουμε. Ναι. Η ευκολία και η αποτελεσματικότητα που προσφέρουν είναι απαράμιλοι. Συμφωνώ. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως η τεχνολογία έχει εξελιχθεί και ενσωματωθεί στη ρουτίνα μας. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αγκαλιάζουμε αυτές τις εξελίξεις, ενώ παράλληλα έχουμε υπόψη τον αντίκτυπό τους. Οριστικά. Η εξισορρόπηση της χρήσης τεχνολογίας με την προσωπική αλληλεπίδραση είναι το κλειδί για τη διατήρηση υγιών σχέσεων. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αποτελεσματικά τη τεχνολογία χωρίς να χάσουμε την επαφή με το ανθρώπινο στοιχείο. Φοβερή ιδέα. Η έβρεση αυτής της ισορροπίας θα ενισχύσει την παραγωγικότητα και την ευημερία μας. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τρόπους για να αξιοποιήσουμε θετικά τη τεχνολογία στη ζωή μας. Μάθημα 7. Εξερευνώντας την πόλη. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε ελεύθερο χρόνο για να εξερευνήσετε την πόλη αυτό το Σαββατοκύριακο? Το κάνω. Ήθελα να ελέγξω μερικά τοπικά αξιοθέατα και κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Τέλειος. Η εξερεύνηση νέων τόπων μπορεί να είναι μια τόσο αναζωογονητική εμπειρία. Απολύτως. Υπάρχουν τόσα πολλά να ανακαλύψετε, από μοναδικά καταστήματα μέχρι όμορφα πάρκα. Νομίζω ότι θα ήταν διασκεδαστικό να δημιουργήσουμε ένα μικρό δρομολόγιο για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας. Φοβερή ιδέα. Μπορούμε να δώσουμε προτεραιότητα στα σημεία που και οι δύο μας ενδιαφέρουν να επισκεφτούμε. Ας αφήσουμε επίσης λίγο χρόνο για αυθόρμητες περιπέτειες στην πορεία. Ναι. Αυτό είναι που κάνει την εξερεύνηση τόσο διασκεδαστική. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να βρεις. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας και όλες τις αναμνήσεις που θα δημιουργήσουμε. Μάθημα 8. Προγραμματισμός εκ των προτέρων. Θα τη στείλω μήνυμα αργότερα. Είναι σημαντικό να ενημερώνονται όλοι.
Φοβερός. Ανυπομονώ να ακούσω τις σκέψεις της για το σχέδιο. Ναι. Η σαφής επικοινωνία θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε όλοι στην ίδια σελίδα. Απολύτως. Είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι όλοι αισθάνονται ότι συμμετέχουν στη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς θα ενωθούν οι ιδέες μας για να δημιουργήσουμε κάτι υπέροχο. Και εγώ. Η συνεργασία θα οδηγήσει σε πιο επιτυχημένο αποτέλεσμα. Ας φροντίσουμε να ορίσουμε μια ώρα ώστε όλοι να μοιραστούν τη γνώμη τους. Φοβερή ιδέα. Η συμμετοχή όλων θα ενισχύσει το έργο μας και θα ενισχύσει την ομαδική μας εργασία. Ανυπομονώ για αυτή τη συνεργασία. Θα είναι μια ανταποδοτική εμπειρία. Μάθημα 9. Σχεδιασμός χωρίς αποκλεισμούς. Ναι, όλοι οι διαδρομοί μας έχουν σχεδιαστεί για να φιλοξενούν αναπηρικά μαξίδια, διασφαλίζοντας ότι όλοι μπορούν να απολαύσουν τις εγκαταστάσεις. Αυτό είναι φανταστικό. Η προσβασιμότητα είναι τόσο σημαντική, ειδικά σε δημόσιους χώρους όπου όλοι πρέπει να νιώθουν ευπρόσδεκτοι. Απολύτως. Είναι υπέροχο να βλέπουμε ότι λαμβάνεται υπόψη η συμμετοχή στην κοινότητά μας. Συμφωνώ απόλυτα. Η ύπαρξη προσβάσιμων μονοπατιών επιτρέπει σε άτομα με κινητικές προκλήσεις να πλοηγούνται εύκολα. Ναι. Δημιουργεί την αίσθηση του ανήκειν και διασφαλίζει ότι κανείς δεν θα μείνει έξω από την εμπειρία. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο για όλους να έχουν ίση πρόσβαση σε ευκαιρίες και χώρους. Οριστικά. Ας φροντίσουμε να τονίσουμε αυτό το χαρακτηριστικό όταν συζητάμε για τις κοινοτικές πρωτοβουλίες μας. Φοβερή ιδέα. Η προώθηση της προσβασιμότητας μπορεί να εμπνεύσει άλλους να ακολουθήσουν το παράδειγμά τους στα σχέδια τους. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτές οι αλλαγές θα επηρεάσουν θετικά την κοινότητά μας. Μάθημα 10. Ιστορικές ιδέες. Δεν ήταν σχεδόν γνωστό για τις τέχνες, ωστόσο ένας Ιρλανδός άνοιξε ένα πανδοχείο εκεί και ίδρυσε το Stratford το 1832. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι ενδιαφέρον πως ορισμένες τοποθεσίες μπορούν να εξελιχθούν σε πολιτιστικούς κόμβους με την πάροδο του χρόνου. Ναι. Ονόμασε το ίδρυμά του τόπο συγκέντρωσης καλλιτεχνών και στοχαστών, κάτι που είναι αρκετά σημαντικό. Απολύτως. Πρέπει να ήταν μεγάλη πρόκληση να δημιουργηθεί ένα τέτοιο μέρος εκείνη την εποχή. Σίγουρα ήταν. Το όραμα για τη δημιουργία ενός χώρου που ενθάρρυνε τη δημιουργικότητα είναι αξιέπαινο. Μπορώ να φανταστώ πως προσέλκυσε διαφορετικά άτομα, συμβάλλοντας στην ανάπτυξη των τεχνών στην περιοχή. Ακριβώς. Είναι απίστευτο πως η πρωτοβουλία ενός ατόμου μπορεί να οδηγήσει σε μια κμάζωσα καλλιτεχνική κοινότητα. Ναι. Η κληρονομιά τέτοιων τόπων συχνά εμπνέει τις μελλοντικές γενιές να εκτιμήσουν και να προωθήσουν τις τέχνες. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για την ιστορία του Stratford. Είμαι περίεργος να δω πως έχει διαμορφώσει πολιτιστικά κινήματα. Μάθημα 11. Πρόγραμμα αφοσίωσης. Σκοπεύουμε να εισαγάγουμε στη συνέχεια ένα πρόγραμμα αφοσίωσης, το οποίο θα μπορούσε πραγματικά να ενισχύσει την αφοσίωση των πελατών. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Τα προγράμματα επιβράβευσης μπορούν να ενθαρρύνουν την επανάληψη των επιχειρήσεων και να ενισχύσουν τις σχέσεις με τους πελάτες. Απολύτως. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι κοινοποιείται καλά στους πελάτες μας για να μεγιστοποιήσουμε την αποτελεσματικότητά του. Οριστικά. Η σαφής επικοινωνία θα τους βοηθήσει να κατανοήσουν τα ωφέλη και τον τρόπο συμμετοχής. Νομίζω ότι η παροχή κινήτρων που θα έχουν απήχηση στο κοινό μας θα το κάνουν ακόμα πιο ελκυστικό.
Η προσαρμογή των ανταμοιβών στις προτιμήσεις των πελατών μπορεί να αυξήσει σημαντικά τα ποσοστά συμμετοχής. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συλλέξω μερικές δημιουργικές ιδέες για το πρόγραμμα που θα ενθουσιάσουν πραγματικά τους πελάτες μας. Και εγώ. Η ενασχόληση μαζί τους και η λήψη των σχολείων τους για το τι εκτιμούν θα είναι ουσιαστικό. Ας φροντίσουμε να περιγράψουμε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για την επιτυχή έναρξη αυτής της πρωτοβουλίας. Μάθημα 12. Υψηλές βαθμολογίες. Έχω ακούσει ότι αυτό το προϊόν έχει υψηλή βαθμολογία. Ο κόσμος φαίνεται να το λατρεύει. Είναι καλό να το ακούς. Οι θετικές κριτικές μπορούν πραγματικά να επηρεάσουν τις αποφάσεις των πιθανών αγοραστών. Ακριβώς. Είναι πάντα ενθαρρυντικό να βλέπεις ότι ένα προϊόν ανταποκρίνεται στις υποσχέσεις του και ανταποκρίνεται στις προσδοκίες των πελατών. Στα σίγουρα. Αλλά αναρωτιέμαι αν είναι εντός του προϋπολογισμού μας προτού αναλάβουμε δεσμεύσεις. Αυτό είναι μια βάσιμη ανησυχία. Είναι σημαντικό να εξισορροπούμε την ποιότητα με την προσιτή τιμή στις αγορές μας. Ναι. Αν είναι λίγο πάνω από τον προϋπολογισμό, ίσως θέλουμε να εξερευνήσουμε παρόμοιες επιλογές που είναι πιο προσιτές. Σύμφωνος. Ας συγκρίνουμε τα χαρακτηριστικά και τις τιμές για να διασφαλίσουμε ότι κάνουμε μια σωστή επένδυση. Οριστικά. Αξίζει πάντα να αφιερώνουμε χρόνο για να κάνουμε την έρευνά μας πριν πάρουμε μια απόφαση. Χαίρομαι που είμαστε επιμελείς. Θα αποδώσει μακροπρόθεσμα. Μάθημα 13. Προετοιμασία συνέντευξης. Για όσους αναζητούν εργασία, η εξάσκηση σε εικονικές συνεντεύξεις μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την αυτοπεποίθηση πριν από την πραγματική. Είναι τόσο αλήθεια. Είναι ένας πολύτιμος τρόπος προετοιμασίας και βελτίωσης των απαντήσεων σε κοινές ερωτήσεις. Ακριβώς. Όσο πιο εξοικειωμένος είναι κάποιος με τη διαδικασία της συνέντευξης, τόσο λιγότερο άγχος θα νιώθει. Ναι. Το παιχνίδι ρόλων με διαφορετικά σενάρια μπορεί να βοηθήσει τους υποψηφίους να διατυπώσουν αποτελεσματικά τις δυνάμεις τους. Έχω ανακαλύψει ότι η ανατροφοδότηση κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων πρακτικής μπορεί να είναι απίστευτα χρήσιμη για βελτίωση. Απολύτως. Η επικοδομητική κριτική βοηθά στον εντοπισμό τομέων όπου μπορούν να βελτιώσουν την απόδοσή τους. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένα υποστηρικτικό περιβάλλον όπου οι υποψήφοι θα αισθάνονται άνετα να εξασκηθούν. Στα σίγουρα. Η ενθάρρυνση μπορεί να κάνει τη διαφορά, βοηθώντας κάποιον να νιώσει έτοιμος να λάμψει. Ας οργανώσουμε μερικές συνεδρίες εικονικής συνέντευξης για όσους προετοιμάζονται για επερχόμενες ευκαιρίες. Μάθημα 14. Συνειδητοποίηση εξαφάνισης. Μέσα σε μερικές εκατοντάδες χρόνια, πολλά είδη ζώων είχαν εξαφανιστεί. Είναι ένα απογοητευτικό γεγονός. Είναι πραγματικά. Ο αντίκτυπος της ανθρώπινης δραστηριότητας στην άγρια ζωή ήταν βαθύς σε όλη την ιστορία. Για παράδειγμα, οι προϊστορικοί άνθρωποι έφτασαν σε νέα εδάφη, οδηγώντας σε αλλαγές στα οικοσυστήματα. Ακριβώς. Η εισαγωγή νέων ειδών συχνά διέκοψε τις υπάρχουσες τροφικές αλυσίδες και ενδιαιτήματα. Ναι. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο διασυνδεδεμένος είναι ο κόσμος μας και πόσο εύθραυστος μπορεί να είναι. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αυξηθεί η ευαισθητοποίηση σχετικά με τη διατήρηση για την πρόληψη περαιτέρω εξαφανίσεων. Απολύτως. Η εκπαίδευση των ανθρώπων σχετικά με τη σημασία της βιοποικιλότητας είναι ζωτικής σημασίας για τις μελλοντικές γενιές. Ας βρούμε τρόπους να εμπλέξουμε την κοινότητά μας σε συζητήσεις για την προστασία των απειλούμενων ειδών. Ακούγεται σαν φανταστικό σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο στον πλανήτη μας. Μάθημα 15.
Πρωινές συνομιλίες. Καλημέρα. Πώς ήταν η μέρα σας μέχρι τώρα? Καλημέρα. Όλα ήταν εντάξει. Μόλις έπιασα τη δουλειά και απολάμβανα τον καφέ μου. Αυτό ακούγεται ωραίο. Ένα καλό φλιτζάνι καφέ μπορεί πραγματικά να δώσει τον τόνο της ημέρας. Απολύτως. Μου αρέσει το πώς μου δίνει αυτή τη μικρή όθηση ενέργειας για να αντιμετωπίσω τα καθήκοντά μου. Ναι. Έχετε σχέδια για την υπόλοιπη μέρα? Ελπίζω να ολοκληρώσω μερικά έργα και ίσως να κάνω μια βόλτα αργότερα για να απολαύσω τον ήλιο. Αυτό ακούγεται σαν μια τέλεια ισορροπία. Ο καθαρός αέρας μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να καθαρίσετε το μυαλό. Οριστικά. Θεωρώ ότι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να επαναφορτιστείτε και να αποκτήσετε κάποια προοπτική. Νομίζω ότι μπορεί να έρθω μαζί σας σε αυτή τη βόλτα. Θα ήταν υπέροχο να κουβεντιάσουμε και να χαλαρώσουμε λίγο. Μάθημα 16. Ιστορικά ευρήματα. Μετά από μακρά έρευνα, τα σώματα της Αναστασίας και του Αλεξέη ανακαλύφθηκαν τελικά. Είναι μια πολύ αξιοσημείωτη ιστορία. Ναι. Το μυστήριο γύρω από τη μοίρα τους έχει γοητεύσει τους ανθρώπους εδώ και δεκαετίες. Απολύτως. Η τραγική ιστορία τους προσθέτει ένα στρώμα πολυπλοκότητας στις αφηγήσεις που ακούμε συχνά. Πραγματικά κάνει. Η κατανόηση του πλαισίου της ζωής τους μπορεί να προσφέρει βαθύτερες γνώσεις για εκείνη την εποχή. Ακριβώς. Η αναζήτηση για τα λείψανά τους δεν αφορούσε μόνο την έβρεση πτωμάτων, αλλά και την αποκάλυψη της ιστορίας. Ναι. Ρίχνει φως στον αντίκτυπο της Ρωσικής Επανάστασης στη βασιλική οικογένεια. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτά τα ιστορικά μυστήρια για να τιμήσουμε την κληρονομιά τους. Οριστικά. Η ιστορία είναι γεμάτη με μαθήματα που μπορούν να μας καθοδηγήσουν στην κατανόηση του παρόντος. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πώς μπορούμε να μάθουμε περισσότερα για τέτοια σημαντικά ιστορικά γεγονότα. Μάθημα 17. Συνειδητές επιλογές. Οι άνθρωποι συνειδητοποιούν περισσότερο τις αγοραστικές τους αποφάσεις αυτές τις μέρες, κάτι που είναι ενθαρρυντικό. Ακριβώς. Είναι σημαντικό για τις επιχειρήσεις να αναγνωρίσουν αυτή τη μετατόπιση στη συμπεριφορά των καταναλωτών. Ναι. Οι βιώσιμες πρακτικές και η ηθική προμήθεια γίνονται όλο και πιο σημαντικές για τους αγοραστές. Απολύτως. Οι καταναλωτές θέλουν να γνωρίζουν από πού προέρχονται τα προϊόντα τους και πώς κατασκευάζονται. Νομίζω ότι η διαφάνεια στις επιχειρηματικές πρακτικές μπορεί να οικοδομήσει εμπιστοσύνη και αφοσίωση μεταξύ των πελατών. Οριστικά. Όταν οι εταιρείες επιδεικνύουν τη δέσμευσή τους στα ηθικά πρότυπα, αυτό έχει απήχηση στους καταναλωτές. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως αυτή η συνειδητοποίηση μπορεί να οδηγήσει σε θετικές αλλαγές σε διάφορους κλάδους. Ναι. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε επωνυμίες που δίνουν προτεραιότητα στη βιωσιμότητα και τις υπεύθυνες πρακτικές. Σύμφωνος. Κάθε συνειδητή επιλογή που κάνουμε μπορεί να συμβάλλει σε έναν πιο υγιή πλανήτη. Μάθημα 18. Αμοιβαία ικανοποίηση. Φυσικά, είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι και τα δύο μέρη θα είναι ικανοποιημένα με τη συμφωνία που συζητάμε. Απολύτως. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί για να διασφαλίσουμε ότι όλοι αισθάνονται ότι ακούγονται και εκτιμώνται καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας. Ναι. Όταν και οι δύο πλευρές αισθάνονται ασφαλείς και εκτιμώνται, προωθεί μια πιο υγιή εργασιακή σχέση. Αυτό είναι σωστό.
Είναι επίσης σημαντικό να περιγράφονται ξεκάθαρα οι προσδοκίες από την αρχή για να αποφευθούν παρεξηγήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Η διαφάνεια σχετικά με τους στόχους και τις ανησυχίες μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στη συνεργασία μας. Ακριβώς. Οικοδομεί εμπιστοσύνη και ενθαρρύνει όλους να συνεισφέρουν θετικά στη συνεργασία. Λοιπόν, πιστεύετε ότι πρέπει να συντάξουμε μια προκαταρκτική συμφωνία για επανεξέταση από κοινού? Νομίζω ότι είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα μας βοηθήσει να εντοπίσουμε νωρίς τυχόν πιθανά προβλήματα. Ας φροντίσουμε να συμπεριλάβουμε μηχανισμούς ανάδρασης, ώστε να μπορούμε να προσαρμόσουμε τα πράγματα όπως απαιτείται στην πορεία. Μάθημα 19. Πολιτικές και στρατηγικές. Όταν ρωτάτε ποια είναι η πολιτική μας, λέω ότι είναι να διεξάγουμε πόλεμο από ξηρά, θάλασσα και στρατηγική. Αυτή είναι μια αρκετά τολμηρή δήλωση. Αντανακλά μια ισχυρή δέσμευση για ανθεκτικότητα και προσαρμοστικότητα στην προσέγγισή μας. Απολύτως. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για κάθε σενάριο και να έχουμε ένα σταθερό σχέδιο. Ναι. Η κατανόηση των προκλήσεων που αντιμετωπίζουμε θα μας βοηθήσει να αναπτύξουμε αποτελεσματικές στρατηγικές για να τις ξεπεράσουμε. Ακριβώς. Το θέμα είναι να είμαστε προνοητικοί παρά αντιδραστικοί στη λήψη των αποφάσεών μας. Συμφωνώ. Το να έχουμε μια σαφή πολιτική μπορεί να καθοδηγήσει τις προσπάθειές μας και να κρατήσει όλους ευθυγραμμισμένους με την αποστολή μας. Ας περιγράψουμε, λοιπόν, τους βασικούς μας στόχους και ας καθορίσουμε τις καλύτερες τακτικές για να τους επιτύχουμε. Φοβερή ιδέα. Ένα εστιασμένο σχέδιο θα διασφαλίσει ότι όλοι είμαστε στην ίδια σελίδα προχωρώντας. Ανυπομονώ να συνεργαστώ σε αυτό και να δω τις στρατηγικές μας να ζωντανεύουν. Μάθημα 20. Επιμελητεία παράδοσης. Τι λέτε για τις διεθνείς αποστολές? Έχετε σκεφτεί πως ταιριάζουν στο σχέδιο logistics μας? Ναι. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η διαδικασία μας είναι αποτελεσματική και αξιόπιστη για όλες τις διεθνείς παραδόσεις. Απολύτως. Είναι σημαντικό να υπάρχει μια σαφή στρατηγική για τη διαχείριση των τελωνίων και των κανονισμών. Οριστικά. Μια ομαλή διαδικασία αποστολής όχι μόνο χτίζει εμπιστοσύνη με τους πελάτες μας, αλλά ενισχύει και τη φήμη μας. Πιστεύω ότι πρέπει επίσης να διερευνήσουμε συνεργασίες με αξιόπιστες ναυτιλιακές εταιρείες για καλύτερες τιμές. Φοβερή ιδέα. Η ύπαρξη ισχυρών συνεργασιών μπορεί να βελτιώσει σημαντικά τους χρόνους παράδοσης και να μειώσει το κόστος. Ας εξετάσουμε επίσης τις εγχώριες παραδόσεις. Μπορούν να είναι εξίσου σημαντικά για τη συνολική μας στρατηγική. Ναι. Η διασφάλιση έγκαιρων εγχώριων αποστολών θα κρατήσει τους πελάτες μας ευχαριστημένους και θα επιστρέψουν για περισσότερα. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες ανάπτυξης στις δραστηριότητες εφοδιαστικής μας. Μάθημα 21. Πληθυσμός προβάτων. Στην πραγματικότητα, η Νέα Ζηλανδία έχει σχεδόν 70 εκατομμύρια πρόβατα, αλλά μόνο 4 εκατομμύρια άτομα. Είναι αρκετά αντίθεση. Αυτό είναι απίστευτο. Η αναλογία προβάτων προς άνθρωπο είναι εκπληκτική και μιλά για τη γεωργία της χώρας. Απολύτως. Η εκτροφή προβάτων αποτελεί σημαντικό μέρος της οικονομίας και της πολιτιστικής ταυτότητας της Νέας Ζηλανδίας. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως ένας τόσο μεγάλος πληθυσμός προβάτων μπορεί να επηρεάσει τον τοπικό πολιτισμό και τις παραδόσεις. Φαντάζομαι ότι η βιομηχανία μαλλιού παίζει τεράστιο ρόλο σε αυτό, παρέχοντας θέσεις εργασίας και εξαγωγές. Οριστικά. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως ένας κλάδος μπορεί να διαμορφώσει ένα ολόκληρο έθνος.
Ας συζητήσουμε πως αυτή η αγροτική παρουσία επηρεάζει άλλους τομείς, όπως ο τουρισμός. Φοβερή ιδέα. Η κατανόηση αυτών των συνδέσεων μπορεί να μας δώσει μια βαθύτερη εκτίμηση για την οικονομία της Νέας Ζηλανδίας. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερα για αυτή τη μοναδική χώρα και την αγροτική της κληρονομιά. Μάθημα 22. Μελλοντική πόρη. Δεν μπορούμε να υποθηκεύσουμε τα υλικά περιουσιακά στοιχεία των εγγονιών μας χωρίς να διακινδυνεύσουμε τους πόρους του αύριο. Αυτό είναι ένα κρίσιμο σημείο. Η βιωσιμότητα πρέπει να βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των αποφάσεών μας σήμερα. Απολύτως. Έχουμε ευθύνη να διασφαλίσουμε ότι οι μελλοντικές γενιές θα κληρονομήσουν έναν υγιή πλανήτη. Ναι. Είναι σημαντικό να εξισορροπούμε τις ανάγκες μας με τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις των πράξεών μας. Πιστεύω ότι η επένδυση σε ανανεώσιμες πηγές είναι το κλειδί για την επίτευξη αυτής της ισορροπίας. Οριστικά. Η μετάβαση σε βιώσιμες πηγές ενέργειας μπορεί να μας βοηθήσει να μειώσουμε σημαντικά το αποτύπωμα άνθρακα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε πιο βιώσιμες πρακτικές στην κοινότητά μας. Φοβερή ιδέα. Κάθε μικρή προσπάθεια συμβάλλει σε μια μεγαλύτερη κίνηση προς ένα βιώσιμο μέλλον. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω τρόπους με τους οποίους μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο μαζί. Μάθημα 23. Γκίλμπερτ και Σάλιβαν. Η επιτυχία του The Sorcerer το 1877 από τους Γκίλμπερτ και Σάλαβαν ήταν μόνο η αρχή της εντυπωσιακής καριέρας τους. Ναι, ήταν πραγματικά. Η συνεργασία τους δημιούργησε τόσο αξιομνημόνευτα έργα που έχουν αντέξει στη δοκιμασία του χρόνου. Απολύτως. Είχαν μια μοναδική ικανότητα να συνδυάζουν το χιούμορ και το σχολιασμό της κοινωνίας μέσα από τις οπερέτες τους. Συμφωνώ. Οι έξυπνοι στίχοι και οι συναρπαστικές μελωδίες τους κάνουν τις παραγωγές τους τόσο απολαυστικές. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως τα έργα τους επηρέασαν το μουσικοθεατρικό τοπίο. Οριστικά. Έθεσαν ένα πρότυπο για τη δημιουργικότητα και την αφήγηση που πολλοί συνεχίζουν να ακολουθούν. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τη συμβολή τους στις τέχνες του θεάματος. Ναι. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τα άλλα έργα τους και πώς εξελίχθηκαν με την πάροδο του χρόνου. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω βαθύτερα στην κληρονομιά τους και θα εκτιμήσω τον αντίκτυπό τους στο θέατρο. Μάθημα 24. Οργάνωση σκέψεων. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Πώς να ξεκινήσω? Ξεκινήστε κάνοντας μια λίστα με τις αγαπημένες σας δραστηριότητες και ενδιαφέροντα. Θα σας βοηθήσει να ξεκαθαρίσετε τη σκέψη σας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Νομίζω ότι το να γράψω πράγματα μπορεί πραγματικά να με βοηθήσει να δω τι με ενδιαφέρει. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να προσδιορίσετε τι σας φέρνει χαρά και πληρότητα. Συμφωνώ. Μόλις έχω αυτή τη λίστα, μπορώ να βάλω προτεραιότητες και να επικεντρωθώ σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία για μένα. Ναι. Θα σας καθοδηγήσει επίσης στο να θέσετε ρεαλιστικούς στόχους και να κάνετε σχέδια για την επίτευξή τους. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω σε αυτό. Το να έχετε μια σαφή κατεύθυνση θα είναι τόσο ωφέλιμο. Απολύτως. Ας ελέγχουμε ο ένας τον άλλον τακτικά για να μοιραζόμαστε την πρόοδό μας. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Ανυπομονώ για αυτό το ταξίδι αυτοανακάλυψης. Μάθημα 25. Αγκαλιάζοντας τη διαφορετικότητα. Η αγκαλιά αυτών των ιδανικών κάνει τη χώρα μας πιο περιεκτική και ζωντανή,
προς όφελος όλων. Απολύτως. Η διαφορετικότητα εμπλουτίζει την κοινωνία μας και προωθεί τη δημιουργικότητα και την καινοτομία. Ναι. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε και να γιορτάζουμε τις συνεισφορές όλων των ατόμων. Συμφωνώ απόλυτα. Ένας πολιτισμός που αγκαλιάζει τις διαφορές είναι ένας πολιτισμός που ευδοκιμεί. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να υποστηρίζουμε πολιτικές που υποστηρίζουν τη συμπερίληψη και την ισότητα. Οριστικά. Κάθε προσπάθεια για την προώθηση της κατανόησης και της αποδοχής μετράει. Ας εμπλακούμε σε κοινοτικές δραστηριότητες που υπογραμμίζουν τη σημασία της διαφορετικότητας. Φοβερή ιδέα. Η οικοδόμηση συνδέσεων μεταξύ διαφορετικών ομάδων μπορεί να ενισχύσει την κοινότητά μας. Είμαι ενθουσιασμένος που συμμετέχω σε αυτές τις προσπάθειες και βλέπω θετικές αλλαγές να ξεδιπλώνονται. Μάθημα 26. Μεγάλες προσφορές. Ήταν σε πώληση, άρα μόνο $30. Αυτό είναι υπέροχο για ένα τόσο ποιοτικό αντικείμενο. Απολύτως. Η έβρεση καλών προσφορών όπως αυτή κάνει τις αγορές πολύ πιο ικανοποιητικές. Ναι. Μου αρέσει όταν μπορώ να πάρω κάτι που πραγματικά θέλω σε ένα κλάσμα της τιμής. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις κρυμμένους πολύτιμους λίθους κατά την περιήγησή σου στα καταστήματα. Συμφωνώ απόλυτα. Οι πωλήσεις μπορούν να κάνουν προσβάσιμα ακόμη και τα πιο ακριβά αντικείμενα. Ας προσέχουμε τις επερχόμενες εκπτώσεις, ώστε να μπορούμε να βγάλουμε περισσότερες εξαιρετικές προσφορές. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Είμαι για να εξοικονομήσουμε χρήματα παίρνοντας αυτό που αγαπάμε. Οριστικά. Οι έξυπνες αγορές είναι ο καλύτερος τρόπος και μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να βρει τις καλύτερες αγορές. Ανυπομονώ για την επόμενη κοινή μας περιπέτεια για ψώνια. Μάθημα 27. Συντροφικότητα και αξίες. Οι ιδιότητες της συντροφικότητας, της ευγένειας και της ειλικρίνειας, το πιο σημαντικό, ωστόσο, ήταν η προσήλωση στις βασικές αξίες. Απολύτως. Αυτά τα χαρακτηριστικά δημιουργούν μια ισχυρή βάση για οποιαδήποτε κοινότητα ή οργανισμό. Ναι. Όταν οι άνθρωποι ενσωματώνουν αυτές τις αξίες, ενθαρρύνει την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία μεταξύ των μελών. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό για όλους να συνεισφέρουν θετικά στη δυναμική της ομάδας. Νομίζω ότι η προώθηση αυτών των ιδιωτήτων μπορεί να οδηγήσει σε ένα πιο υποστηρικτικό και συνεκτικό περιβάλλον. Οριστικά. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε τις συζητήσεις γύρω από αυτές τις αξίες για να εμπνεύσουμε άλλους. Ας ξεκινήσουμε δραστηριότητες που υπογραμμίζουν τη σημασία της συντροφικότητας και της ακεραιότητας. Φοβερή ιδέα. Η οικοδόμηση μιας κουλτούρας με επίκεντρο αυτές τις αρχές θα ωφελήσει όλους τους εμπλεκόμενους. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά μαζί. Μάθημα 28. Χειρισμός πελατών. Κρατήστε το συνοπτικό και επαγγελματικό. Πώς χειρίζεστε τους δύσκολους πελάτες από την εμπειρία σας? Θεωρώ ότι η διατήρηση μιας ήρεμης συμπεριφοράς και η ενεργή ακρόαση των ανησυχιών τους είναι ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Δείχνει ότι εκτιμάτε τη συμβολή τους και είστε πρόθυμοι να αντιμετωπίσετε τα προβλήματά τους. Ναι. Παραμένοντας συγκρατημένος, μπορώ να πλοηγηθώ καλύτερα στην κατάσταση και να βρω λύση. Νομίζω ότι είναι επίσης σημαντικό να θέτεις ξεκάθαρα όρια, ενώ παράλληλα να είσαι ενσυναίσθητος. Οριστικά. Η εξισορρόπηση του επαγγελματισμού με την κατανόηση μπορεί να οδηγήσει σε θετικά αποτελέσματα.
Ας μοιραστούμε στρατηγικές που μας βοήθησαν στη διαχείριση δύσκολων αλληλεπιδράσεων. Φοβερή ιδέα. Το να μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλο μπορεί να ενισχύσει τις δεξιότητές μας σε αυτόν τον τομέα. Ανυπομονώ να βελτιώσουμε τις προσεγγίσεις μας μαζί. Μάθημα 29. Ηγεσία και περιπέτεια. Για να αποκτήσει οπαδούς και πληρώματα, εάν ένας ηγέτης επέστρεφε στην Ευρώπη χωρίς χρυσό και κοσμήματα, μπορεί να καταλήξει στη φυλακή. Δεν είναι περίεργο που πήραν τέτοιους κινδύνους. Αυτό είναι αλήθεια. Η πίεση για την παράδοση πλούτου και δόξας πρέπει να ήταν τεράστια για τους εξερευνητές τότε. Απολύτως. Φανταστείτε τα διακυβεύματα που εμπλέκονται. Η αποτυχία μπορεί να σημαίνει όχι μόνο απογοήτευση αλλά σοβαρές συνέπειες. Ναι. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως αυτές οι περιπέτειες διαμόρφωσαν την πορεία της ιστορίας και της εξερεύνησης. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τη γενναιότητα εκείνων των ηγετών που τολμούσαν στο άγνωστο, συχνά ενάντια σε όλες τις πιθανότητες. Οριστικά. Η αποφασιστικότητά τους να αναζητήσουν τύχη και περιπέτεια έχει εμπνεύσει αμέτρητες ιστορίες και θρύλους. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για αυτές τις ιστορικές προσωπικότητες και τον αντίκτυπο που είχαν στο παγκόσμιο εμπόριο και τον πολιτισμό. Φοβερή ιδέα. Η κατανόηση των κινήτρων και των προκλήσεων τους μπορεί να μας δώσει μια βαθύτερη εκτίμηση για τα ταξίδια τους. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω σε αυτό το θέμα και θα ανακαλύψω περισσότερα για τις περιπέτειες που διαμόρφωσαν τον κόσμο μας. Μάθημα 30. Παιδικές αναμνήσεις. Μου αρέσει να προσποιούμε ότι βρίσκομαι σε διαφορετικούς κόσμους. Μου αρέσει να φτιάχνω πράγματα που δεν είναι αληθινά γιατί είναι πολύ διασκεδαστικό. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος για να χρησιμοποιήσετε τη φαντασία σας. Σας επιτρέπει να ξεφύγετε για λίγο από την πραγματικότητα. Ακριβώς. Προσποιήθηκα ότι ήμουν ένας γενναίος υπότης σε μια προσπάθεια να σώσει ένα βασίλειο μόλις χθες. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Το να φαντάζεσαι τέτοιες περιπέτειες μπορεί να είναι τόσο συναρπαστικό και δημιουργικό. Ναι. Με βοηθάει να σκέφτομαι έξω από το κουτί και να βρίσκω νέες ιδέες στην καθημερινή μου ζωή. Συμφωνώ απόλυτα. Η προσποίηση μπορεί να πυροδοτήσει τη δημιουργικότητα και να κάνει ακόμα και τις συνηθισμένες μέρες να αισθάνονται μαγικές. Ας ενθαρρύνουμε τους άλλους να αγκαλιάσουν τη φαντασία τους και να εξερευνήσουν τις δικές τους δημιουργικές περιπέτειες. Φοβερή ιδέα. Είναι σημαντικό να υπενθυμίζουμε σε όλους ότι είναι εντάξει να ονειρεύονται και να παίζουν, ανεξάρτητα από την ηλικία τους. Είμαι ενθουσιασμένος που μοιράζομαι αυτή την προοπτική με άλλους. Μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη ζωή μας.